Μπέρτα. Μπέτα. Μπέρτα. Α, Μπέρτα. Εντάξει. Όπως και να την πεις, σημασία έχει ότι την αγαπάμε. Τώρα, έλα. Τέλεια. Το κορίτσι μου. Πού είναι το κορίτσι μου. Πού είναι το κορίτσι μου. Πού είναι το κορίτσι μου. Έλα. Έλα εδώ, έλα. Είτε το κορίτσι μου. Ω, το χεράκι, το χεράκι. Πού είναι το χεράκι. Κορίτσι μου όμορφο. Πού είναι η Μπέμπα. Κορίτσι μου, καλέ. Ωραία. Και με τη γατούλα. Αυτή η γάτα πάντα πηγαίνει κοντά της. Άντε ξαναπλέον. Πού είναι η κοπέλα μου, πού είναι το κορίτσι. Για δώστε χεράκι. Μπέρτα, δώστε χεράκι. Δώστε μου το χεράκι. Το χεράκι. Μπράβο. Είναι και όμορφη σκύλα πολύ. Είναι, βλέπει τις κόρτες, Έλα, πάμε. Πάμε προς τα δω. Από εδώ. Έλα, κοπέλα μου, έλα.